me tell you something. Life's a bitch. Είναι να απορρεί κανείς πως τόσες καλοντημένες γυναίκες κυκλοφορούν με άντρες που είναι λες και τους έχει μασίσει και ξεράσει το πεζοδρόμιο δεινόσαυρος. Συμβαίνει όμως όπως και άλλα πολλά στραβά σε αυτόν τον πλανήτη. Και μπορεί στην αρχή να είναι χαριτωμένο εκεί που εσύ πας με τη 12 γόβα σου μέχρι και στο περίπτερο, αυτός να εμφανίζεται παντού σαν ανάποδο γαμότο. Δεν θα το κάνει όμως μόνο στην αρχή. Θα το κάνει σύστημα. Burn, motherfucker. Και δεν θα το κάνει μόνο στο σπίτι των φίλων σας ή στη βόλτα, θα το κάνει παντού, συμπεριλαμβανομένου του ακριβού εστιατορίου που έκλεισε τραπέζι για την επέτειο γνωριμίας σας, της πρωτοχρονιάτικης εξόδου και του κλαμπ που είδες και έπαθες για να καταφέρεις να πάτε και του είπες πολύ συγκεκριμένα ότι σε αυτήν ακριβώς την έξοδο δεν μπορεί να έρθει σαν γύφτος. Ακριβώς αυτήν είναι που θα δει ότι αργεί, οπότε πιθανότητα θα εμφανιστεί φορώντας τα γυαλιά μοιοπίας του, ένα τσαλακωμένο μπλουζάκι και ένα μπουφάν λερωμένο με μπογιά ή κάτι εξίσου συχαμένο, γιατί. Ρε μωράκι, φοβόμουν να μήπως αργήσω και τσαντιστείς τώρα. Λες και τώρα δεν τσαντίστηκες. Life's a bitch, now so am I. Καλά τα έλεγε ο Λεμπέσης προμνημονεύτων πως η αγάπη βλάπτει σοβαρά. Θα έπρεπε αυτό να το έχουν βάλει με σφραγίδα στο μέτωπο κάθε καθυστερημένου που έρχεται και σου πουλάει έρωτες, όπως κάνουν στα μοσχάρια. Στα τσιγάρα γιατί το έβαλαν άλλωστε. Και τώρα απαγόρεψαν το κάπνισμα και στα μαγαζιά. Άρα πρέπει εσύ να βγαίνεις έξω για να καπνίσεις, ενώ αυτός κάθεται μέσα ανενόχλητος και καμακώνει. Πήγε ο άλλος της προάλλης να κουρευτεί και αναθάρισα, είπα όπα, θα δούμε προκοπή. Γιατί ως τώρα καθόμουν στο μπαλκόνι, έβγαινα, κοίταζα τον ουρανό και περίμενα μήπως περάσει κάποιος και του κάνω νόημα και έρθει να με σώσει πριν αρχίσουν να πεινάνε οι άλλοι στο νησί. Πήγε μήντα πολύ λόγο για κούρεμα, με παίρνει τηλέφωνο στην επιστροφή, μου λέει μωράκι, έχω γίνει τρελό κομμενάκι. Αναθάρισα και πάλι εγώ, λέω, έλα σπίτι μωρό μου να σε δω, να σε χαρώ. Και έρχεται ο άλλος και κάνω μηχανικά να προλάβω να κλείσω την πόρτα πριν προλάβει να μπει μέσα. Έμοιαζε με μάρτυρα του Ιεχωβά που είχε φάει βαρελότο στο κεφάλι. Burn, motherfucker. Δηλαδή πραγματικά, αν είχα το κουράγιο, θα έβγαινα και έξω να βρω άλλο γκόμενο παρά να περιμένω να μακρύνουν τα μαλλιά του δικού μου. Αλλά επειδή συνήθως στις ηλικίες που κοιτάω παίζει δεν παίζει αν θα έχουν μαλλιά, είπα κορίτσι μου, υπομονή, θα περάσει κι αυτό. Life's a bitch, now so am I. Βέβαια, εκτός από το δικό μου το ναυαγό, είναι και ένα σωρό άλλοι γενιοφόροι εκεί έξω που την έχουν δει. This is Sparta! Στην πραγματική ζωή όμως αυτό είναι δύση Σπάρτα, να μην στα χρωστάω ρε μαλάκα, που έχουν αφήσει όλη γένεια για να κρύβουν τα προγούλια. Και φταίδες. Let me tell you something. Life's a bitch. I can't pay no bills.